Βασίλειος Θρασιβούλου, από την όμορφη Λάρνακα. Επαρχία Λάρνακας. Με ρίζες και από την κατεχόμενη αμόχωστο στο συγκεκριμένα Μακράσικα, λόγω μητέρας, και από την Πάφο, λόγω γιαγιάς. Άρα έχουμε ένα μίξ. Άρα είσαι καθαρόμος Κυπραίος. Ας το πούμε, ναι. Εσύ ποιος είσαι? Ο Ανδρέας Πίγκας, από την όμορφη Λευκοσία, Λακατάμια, εδώ που είμαστε. Μάλιστα. Καλώς όρισες. Και ρίζες από Ακόρων και Λαγουδερά. Ορεινή Πιτσιλιάς. Τι ωραία. Ήμουν πρόσφατα. Σε ποιο χωριό? Στην Άλωνα. Ωραία. Ήμασταν πιο κάτω, αλλά Ναι. πέμπλησιο. Πες μας έτσι λίγα πράγματα για σένα. Για μένα. Είμαι ο Θρασιβούλου Βασίλειος, όπως είχαμε πει και πριν. Ήρθα πρόσφατα από τη Δανία και έθεσα τον εαυτό μου ως υποψήφιο στο App Αγορά, που εκεί ξεκίνησαν όλα. Ο κόσμος εμπιστεύτηκε με τη ψήφο του και με τη συμμετοχή του και τη στήριξη του στο να με φέρει στην πρώτη θέση στην Ήταν Λάρνακα. εύκολη απόφαση, ας πούμε, ενώ είπες να βάλω υποψηφιότητα και βάλες, ας πούμε, ή Ήταν σκέφτεσαι? εύκολη απόφαση. Γιατί? Τον background μου είναι σπούδασα νομική. Έκανα διεθνείς πολιτικές και διακυβέρνηση στη Δανία. Ασχολήθηκα με θέματα όπως το μεταναστευτικό, το κυπριακό, την ενέργεια, την πράσινη ανάπτυξη, τα ανθρώπινα δικαιώματα, τα δικαιώματα των γυναικών. Και σε μισθοδοσία, αλλά και πώς μπορούν να ζουν μέσα σε έναν καλύτερο περιβάλλον και έναν καλύτερο αύριο. Άρα ασχολήθηκα με πάρα πολλά θέματα γενικότερα. Και έκανα και δίπλωμα μπαστία Mechatronics. Τι είναι τούτο? Ναι, Ηλεκτρικά, ηλεκτρονικά συστήματα, αισθητήρες αυτοκινήτων, μοτοσυκλετών και βαρκών. Και μετά θέλεις να το εξελίξεις, ασχολείσαι με πιο τεχνολογικά ανεπτυγμένα πράγματα. πού έκαμε στον το πτυχίο? Το έκανα στην Ελλάδα. Οκ. Σε ιδιωτικό πανεπιστήμιο? Σε ιδιωτικό, ναι. Okay. Πανεπιστήμιο ήταν η ΕΚ, να το πούμε. Ήταν διαιτές. Έκανα το δίπλωμα μου, έκανα νομική, έκανα τις διεθνείς πολιτικές και διακυβέρνηση, όπως είπαμε. Και ασχολήθηκα γενικά με όλα τα επίπεδα και παιδεία. Και τώρα ασχολείσαι με το ποδόσφαιρο? Κάτι... Και με το ποδόσφαιρο. Και με το ποδόσφαιρο. Οκ. Το χόμπι μου αρέσει. Το χόμπι σου. Το χόμπι μου, να το πούμε, είναι η κιθάρα και το ποδόσφαιρο. Να το πούμε. Δηλαδή και σε οπαδούς και στις εκκλησίες, όπως είχα πει πολλές φορές, και σε πολιτικά θέματα και πώς να αναπτύξουμε τα ανθρώπινα δικαιώματα στην Κύπρο και πολλά άλλα πίσω από κλειστές κάμερες. Οκ. Δεν ήμουν ποτέ άνθρωπος που να φτιάχνει μπροστά που την τηλεόραση ή που την κάμερα για κάτι. Πάντα δουλεύκα πίσω με αυτό σκοπό να περάσουμε κάτι ωραίο και να δημιουργήσουμε κάτι καινούριο. Τώρα γιατί είμαι στη δημοκρατία? Γιατί θεωρώ ότι το κόμμα μου πρεσβεύει τούτα που έκτισα και που δουλεύω και που πιστεύω τόσα χρόνια. Δηλαδή έχει ένα χαρακτήρα ο οποίος δεν είναι εγωκεντρικός, είναι ένα οικογενειακό κόμμα πλέον. Και έτσι ξεκίνησε. Είμαι μια ομάδα ανθρώπων και ατόμων που διαφορετικά background και ιδεολογίες, που είναι κάτι που ανέπτυξε και συναντιά κάποτε. Όχι την άμεση δημοκρατία, αλλά χρησιμοποίησε τον απλό κόσμο και τους τεχνοκράτες για να βγάλει τη χώρα από την κρίση και γενικά ξανά. Βασικά είναι τούτο που άρεσε του κόσμου, νομίζω. Εσύ είσαι άμεση δημοκρατία ή φιδείας? Η άμεση δημοκρατία, μα λέει άμεση δημοκρατία πάει και φιδείας. Δεν έχει να ξεχωρίσεις. Και ο Βασίλης τώρα είναι άμεση δημοκρατία, και ο Πίγκας είναι άμεση δημοκρατία, και ο καθένας μας τώρα είναι άμεση δημοκρατία. Γιατί πρεσβεύουμε το πράγμα πλέον. Είμαστε πρεσβευτές της άμεσης δημοκρατίας. Εγώ λέω το. Λαλούμε το άμεση δημοκρατία, εγώ λέω το. Συλλογική δημοκρατία. Δηλαδή είναι αμεσοδημοκρατικό σύστημα. Δηλαδή συμμετοχική δημοκρατία. Είναι πιο ωραία λέξη για μένα, διότι στην ουσία διούμε το δικαίωμα στους πολίτες. Οι πολίτες έχουν πλέον τη δυνατότητα να συμμετέχουν σε πράγματα που τους αφορούν. Και νομίζω είναι τούτον που άρεσε στους παραπάνω μας που συμμετέχουμε σε αυτήν την ιδέα. Άρα μετασυστημικό κόμμα στην ουσία και όχι αντισυστημικό, όπως θέλουμε πολύ να πω. Δηλαδή, αν φέρουμε κάτι καινούργιο, να εξελίξουμε, να βάλουμε και το απλό πολίτη στην εξίσωση και να προχωρήσουμε όλοι μαζί. Ένα υγιές σύστημα. Τούτον που λήφκομαστε τόσα χρόνια στην Κύπρο. Okay. Η άμεση δημοκρατία έχει κάποιες θέσεις. Κατελήξαμε σε κάποιες προτάσεις, σε κάποιες πολιτικές λύσεις, το πιο σωστό.
Πώς βλέπεις τις πολιτικές λύσεις, λύσεις που βασίζονται πάνω στις δικές σου προτεραιότητες ή κάποιες έξτρα προτεραιότητες? Λύσεις που βασίζονται και στις δικές μου προτεραιότητες και λύσεις οι οποίες ήρθαν συλλογικά πάλι. Δηλαδή που εμάς τους απλούς πολίτες δημιουργήθηκαν οι ομάδες για να βγει κάτι ωραίο και κάτι καινούριο. Με πολλή συζήτηση, με πολλές ώρες πίσω από τις κλειστές πόρτες, για να βγάλουμε ένα αποτέλεσμα το οποίο να μπορεί να αντιπροσωπεύσει και να εξυπηρετήσει τον απλό πολίτη. Γιατί πιάσαμε τις αποφάσεις και τις απόψεις του απλού πολίτη μέσω του application αγορά. Περίπου 3.500 κόσμος ψήφισε για αυτά τα πράγματα. Και οι παραπάνω θέσεις στην ουσία είναι θέσεις που αφορούν την οικονομία, αφορούν τους απλούς ανθρώπους, θέσεις που αφορούν εκείνους που αγωνίζονται να περάσουν τον μήνα στην ουσία, αφορούν εκείνους τη μάνα που προσπαθεί να μεγαλώσει τα παιδιά της. Και λύουμε απλές λύσεις στο τέλος της ημέρας προς να λύσουμε τα προβλήματα. Όπως το είπαμε όμως, αντί να χτίζουμε πολιτικές και αντί να χτίζουμε πλαίσια ή πρακτικές οι οποίες να μας ανεβάσουν επίπεδο, προσπαθούμε να κτίσουμε λύσεις. Και τι σημαίνει εδώ? Ότι κάποιοι ή κάποιον παλιό σύστημα έφερε μας να έχουμε προβλήμα. Πρέπει να επιδιώξουμε πλέον να κάνουμε λύσεις για να επιλύσουμε τα προβλήματα, για να μπορούμε να προχωρήσουμε μετά πιο μπροστά. Άρα ξεκινούμε που το να τα επιλύσουμε, τα προβλήματα που δημιουργήσαμε, για να μπορούμε να έχουμε πρακτικές και πολιτικές και νομοθεσίες που να μας πάρουν μετά στο επόμενο step, το να κάνουμε την Κύπρο έναν παράδεισο. Για σένα που τούτα που τις θέσεις μας, τις 14 προτεραιότητες, 14 λύσεις, ποια είναι η πιο σημαντική και με τι θα ήθελες να ασχοληθείς παραπάνω? Εγώ πολλές φορές και επιμένω παστούτο, δεν έχει τι να ασχοληθώ παραπάνω, μπορώ να ασχοληθώ με ούλα, λόγω του background μου. Και θα μου άρεσε και να ασχολούμαι με ούλα. Γιατί ένας βουλευτής πρέπει να γνωρίζει ούλα, πρέπει να έχει τη στοιχείο της μόρφωση και γνώση, να επιδιώκει λύσεις και άμεση αποτελεσματικότητα. Γι' αυτό ονομάζομαστε και άμεση δημοκρατία. Να φέρνουμε τις λύσεις άμεσα από τον λαό για τον λαό. Βασικά ένας βουλευτής, αν το σκεφτείς, διαχειρίζεται μια ομάδα, διαχειρίζεται προβλήματα. Άρα πρέπει να έχει την ικανότητα να παίρνει αποφάσεις. Διότι οι αποφάσεις που παίρνεις κανενού μπορούν να είναι στο ακαδημαϊκό του, γνωσιακό του πεδίο, φάσμα. Γιατί ενώ, ας πούμε, για παράδειγμα, κάποιος ασχολείται με μηχανικός υπολογιστών, να θέσω παράδειγμα εμένα, δεν μπορείς να ξέρεις την καταλληλότητα των φαρμάκων, αλλά μπορείς να αποφασίσεις το πλαίσιο με το οποίο πρέπει να λαμβάνονται αποφάσεις για τα φάρμακα ή να αντιληφθείς τη σωστή διαδικασία που πρέπει από το. Άρα, παραπάνω να μπορείς να παίρνεις σωστές αποφάσεις δίκαιες για μένα προς τους πολίτες και όχι τόσο να παίρνεις αποφάσεις επειδή έχεις τις γνώσεις. Τις γνώσεις είναι να προκύψουν και μέσω τεχνοκρατών που να έρθουν να σου προτείνουν. Να μπορείς να ακούεις τους τεχνοκράτες και να κρίνεις την πρώτη. Να σας πω κάτι για τους τεχνοκράτες γενικότερα. Πολύ συζητημένο. Ναι, είναι πολύ συζητημένο. Αλλά στην ουσία, ο Στρασβούλου Βασίλειος, λόγω του background μου και της εμπειρίας μου και των σπουδών μου, στην ουσία θεωρούμε τεχνοκράτης. Και είμαι τεχνοκράτης. Άρα δεν μπορούν να μας πούν οι άλλοι, δεν έχετε τεχνοκράτες ή δεν έχετε τους γνώστες στον αντικείμενο. Αφού είμαστε εμείς οι ίδιοι. Οι άνθρωποι. Και εσύ είσαι τεχνοκράτης στη δική σου επιστήμη. Σωστά. Ο καθένας θέλω να πω ότι είναι τεχνοκράτης σε ένα συγκεκριμένο φάσμα. Δηλαδή, και πολλές φορές προσπαθούμε να έχουμε και άποψη για πράγματα. Θεωρείς κάποιους που έχουν άποψη για ούλα. Αν έχεις άποψη για ούλα, στην ουσία μπορεί να μην έχεις άποψη για τίποτε. Διότι δεν επικεντρώνεσαι σε κάποιους τομείς που έχεις τουλάχιστον όταν πρέπει να δοκίσεις μια ακαδημαϊκή άποψη, πρέπει να διάσεις παραπάνω σε εκείνα που σχετίζονται με τις γνώσεις σου. Που για μένα και όμως ως πολιτικός πρέπει να έχεις ένα πλατή πρέπει συνεχώς να διαβάζεις, να μορφώνεσαι και όπως λέω πάντα δεν έχουμε άποψη. Έχουμε γνώση. Άλλον η γνώση, άλλον η άποψη. Άποψη πρέπει να έχει ο καθένας. Εμείς έχουμε γνώση σαν άμεση δημοκρατία. Εν τζάμε που διαφέρουμε. Άποψη έχουν όλοι. Και μπορούν να επιλύσουν τα πάντα με το θα οι άλλοι. Εμείς επιλύουμε το με πολιτικές πρακτικές και λύσεις που μπορούν να βοηθήσουν το πρόβλημα. Και στην ουσία είναι και αυτό που είχαμε ως κόμμα την άποψη ότι δεν πρέπει να έχουμε πολιτικές θέσεις όπως τις έχουν τα παραδοσιακά κόμματα. Και ο κύριος λόγος είναι ότι
αν έχεις μια πολιτική θέση που τη δογματίζεις, σημαίνει ότι δημιουργείς ένα παραμύθι, μια ιστορία για να υποστηρίξεις τη θέση. Εν τούτη η προσωπική μου άποψη. Αφού προσπαθείς να υποστηρίξεις τη θέση, μετά, αν η θέση αποδείχτηκε λάθος, που επιστήμονες και τεχνοκράτες, σημαίνει πρέπει να έρθεις να αλλάξεις ολόκληρο το αφήγημα σου για να πείσεις και να αλλάξεις και την άποψη σου προς τους πολίτες ότι πλέον δεν πρέπει να κάνουμε το πράγμα. Δεν πρέπει να λέω ότι, για παράδειγμα, αν είμαι απόλυτος ότι πρέπει να κάνουμε στην Κύπρο βιομάζα, για παράδειγμα, χωρίς να έχω τις στοιχειώδεις γνώσεις, μπορεί να κάτσω να το λέω συνέχεια και στο τέλος να αποδειχτεί ότι είναι βιώσιμο για την Κύπρο. Άρα και αμέ πρέπει να πάρω την απόφαση όταν έχω τα πραγματικά δεδομένα που κάποιον τεχνοκράτη να πω ότι δεν μπορώ να πάρω την απόφαση γιατί συμφέρει για την Κύπρο. Έχουμε τούντες επιστημονικές πλέον θέσεις, έρευνες που τεκμηριώνουν την άποψη. Με συλλογή δεδομένων που τούτο είναι μια από τα πράγματα που θέλουν να κάνουμε, τα data centers, δηλαδή να δημιουργηθούν το AI. Και κάποια πράγματα τα οποία να συλλέγουν τα δεδομένα που το κρατικό μηχανισμό, να το πούμε, που την κυβέρνηση, έτσι ώστε να έχει και πρόσβαση ο πολίτης και εμείς ήδη για να ξέρουμε τι γίνεται. Δηλαδή, είχαμε σχέδια παράδειγμα στη Λάρνακα για το λιμάνι, για τους δρόμους, για το ένα και το άλλο, που ήταν πριν 10 χρόνια. Εφαρμόζονται τώρα, αλλά χωρίς να δούσεις το βάθος χρόνου μετά από μια δεκαετία πόσο αυξήθηκε ο πληθυσμός, πόσο αυξήθηκαν τα αυτοκίνητα στους δρόμους, πόσο αυξήθηκε το ρεύμα, το κόστος διαβίωσης κτλ. Και έτσι να μου γαμάσει, παραμερίσαν τα δεδομένα πίσω, εφέρασαν τα σχέδια τους που ήταν μέσα στα αρμάρια τους, ας το πούμε, κρυμμένα για χρόνια, για να ξαναδείξουν έργο κάποιοι, ένα για πούμε ονόματα, και ξαφνικά βλέπουμε μια πόλη τώρα να είναι λίγο πριν τη διάλυση. Ας πω και κάτι άλλο μπας τούτο. Σκέφτομαι ότι οι αυτοκινητόδρομοι που σχεδιάζουμε τώρα, που υλοποιούνται, ήταν σχεδιασμένοι πριν 20-30 χρόνια. Δηλαδή υπήρχαν σε μακέτες, υπήρχαν πάνω στα σχέδια ποια τεμάχια πρέπει να παλωτριωθούν πριν 30 χρόνια. Και ας πούμε τώρα μπορεί να προέκυψε η οικονομική άνεση ή η πρωτοβουλία, να το θέσω πιο ότι πρέπει να προωθήσουν κάποια αυτοκινητόδρομοι, αφού επνίγηκε η Κύπρος και η Λευκοσία και τα ορεινά ήρθαν όλοι η Λευκοσία, επειδή δεν μπορούν να ζήσουν στα ορεινά μακριά από την πόλη, σιγά σιγά πήραν την απόφαση ότι πρέπει να γίνουν τούτοι αυτοκινητόδρομοι. Χωρίς να συμπεριλάβουν μέσα τις ροές των μεταναστών μες του ταούλα, χωρίς να συμπεριλάβουν το πόσο μολύνεται το περιβάλλον που τούτα όλα τα αυτοκίνητα, χωρίς να δούσουν το πλάνο για την επόμενη δεκαετία, να φαίνεται μαζεύκα δεδομένα, το πόσο αναπτύσσεται, με ποιους ρυθμούς αναπτύσσεται ο πληθυσμός στην Κύπρο και πού αποσκοπεί τούτη η ανάπτυξη του πληθυσμού και αν αποσκοπεί κάπου, γιατί μετά μειώνονται και θέσεις εργασίας, αυξάνεται ο ανταγωνισμός σε συγκεκριμένα κομμάτια όπως είναι οι λογιστές, είναι οι νομικοί και μετά μην και είναι ανεργοί και μεγαλώνει η ανεργία μας στο τέλος της μέρας και δημιουργούμε ανθρώπους οι οποίοι να γνωρίζουν ή να μπορούν να έχουν την αντίληψη ή το μυαλό στο να μάθουν κάτι διαφορετικό. Ενώ μπορούσαμε να αξιοποιήσουμε παράδειγμα την τεχνολογία και το AI, να αναπτύξουμε ανθρώπους που πασούν την κατευθύνση, να φέρνουμε startups στην Κύπρο, εταιρείες, και να γίνουμε ένας παράδεισος της γνώσης, της παιδείας, του αθλητισμού, λόγω και του υγιού, της ψυχικής υγείας, που οι Σκανδιναβίες που παρακαλούν μας να έχουμε τις υποδομές έτσι ώστε να αρκεί ο κόσμος προς την Κύπρο, για να ευημερεί. Δεν μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε ποδήλατα, άρα μπορούσαμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Τώρα, αν τα αναπτύξουμε, μπορούμε να μιλούμε για ώρες. Απλά φέρνω απλά παραδείγματα της καθημερινότητας. Πάντως το κυκλοφοριακό είναι που τα πιο δύσκολα προβλήματα, ενώ δυσκολεύουν πάρα πολλά τη ζωή του ανθρώπου. Διότι έχουμε 24 ώρες και κάποιοι που μας, ενώ που μπορεί να είναι λίγο πιο άτυχοι, να είναι λίγο πιο έξω από την πόλη, τα σπίτια τους, ενώ μπορεί να τρώνε και 1,5 ώρα την ημέρα, και 2 ώρες, στην ίδια την πόλη για να διακινούνται. Να κάνουν τους ταξιτζίες για τα μωρά, να πηγαίνουν στη δουλειά τους. Πολλά σημαντικός ο χρόνος που... Σπαταλούμε χρόνο άδικα που μπορούσαμε να αφιερώνουμε στον εαυτό μας, στα παιδιά μας. Άρα βλέπουμε ένα πρόβλημα οι δρόμοι με την παιδεία να συνδυάζονται κάπως. Δηλαδή, άμα σου τρώει ώρες και η παιδεία και βάλει και όλα τα αυτοκίνητα στους δρόμους γιατί πρέπει να παίρνεις ιδιαίτερα ή να παίρνεις ποσίποτα τα μωρά σου,
σημαίνει αυτόματα χάνεις που την ίδια σου την προσωπική ζωή 3-4 ώρες την μέρα μόνο στο πιένε. Ποιότητα ζωής σου στην ουσία. Και στην ουσία χάνεις και εκείνο τον χρόνο που να το αφιερώσεις στον άνθρωπο δίπλα σου, στον άνθρωπο απέναντι σου, στον να αυξήσεις έξω να κοινικοποιηθείς. Γι' αυτό να αυξάνονται και οι, ας το πούμε, η βία γενικότερα σε νεαρές ηλικίες, αυξάνονται οι χρήσεις ναρκωτικών, γιατί πλέον εκείνο που καταφεύγεις να κάνεις. Αφού λίμερα είσαι πιεσμένος να αποκτήσεις και να κάνεις κάτι το οποίο πιέζεσαι πάντα. Είσαι υποπίεση ό,τι κάνεις πλέον. Θεωρώ ότι ζούμε μια ζωή έτσι πιο ενώ το στρες που έχουμε συγκρίση με ότι είχαν οι γονείς μας και οι παππούες μας είναι πολλά διαφορετικό. Δηλαδή ζούμε μια πιεστική ζωή χωρίς να απολαμβάνουμε κάτι καλύτερο. Χωρίς να απολαμβάνουμε τα απλά πράγματα της ζωής της καθημερινότητας μας. Δηλαδή το να βγούμε με ένα φίλο μας να συζητήσουμε, να πάμε ένα βουνό, να πάμε μια θάλασσα, να αξιοποιήσουμε το περιβάλλον και τη φύση μας παραλληλά. Πάντως με το podcast γνωρίζεις κόσμο. Ενώ οι διάτες σου και ο χρόνος να μιλήσεις για πράγματα που πρέπει να μιλήσεις κάτω από άλλες συνθήκες. Και έτσι μαζεμένα. Τούτο είναι το ρόλο της άμεσης δημοκρατίας. Έφερε μας όλους εμάς μαζί σαν μια ομάδα, σαν μια οικογένεια. Άμεση δημοκρατία είναι εφαρμόσιμη για σένα. Για μένα είναι πολλά εφαρμόσιμη η άμεση δημοκρατία. Δηλαδή ως πολίτευμα αλλά και ως κόμμα είναι εφαρμόσιμο. Ως πολίτευμα είδαμε το να εφαρμόζεται σε πολλά δυνατές οικονομίες. Και ένα από τα παραδείγματα που είναι πολλά κοινώς γνωστό είναι η άμεση δημοκρατία που υπάρχει στην Ελβετία. Που μπαίνουν δημοψηφίσματα για σημαντικά θέματα ώστε να ψηφίζει ο απλός πολίτης για την καθημερινότητα του, όπως επίσης και για τα μπάτζετ που δίδονται σε συγκεκριμένα έργα. Δηλαδή, αν αύριο έρθει ο δήμαρχος της Λάρνακας να αποφασίσει που μόνος του ή μια ομάδα πίσω του να φέρουν κάποια γεγονότα στη Λάρνακα ή να φέρουν κάποια events που κάνουν ή να χτίζουν κάποιους δρόμους, πρέπει να υπάρχει και το ανάλογο ή διαφάνεια. Τώρα που έρχεται η διαφάνεια, με το να μου πούσει, ξέρεις τόσα λεφτά που το ταμείο μας είναι να πάσουν για μέ. Άρα, ας συμφωνεί ο πολίτης, γιατί ο πολίτης έχει άλλες προτεραιότητες. Παράδειγμα, θέλεις να χτίσουμε τον δρόμο σήμερα, θέλεις να φέρω το event σήμερα. Γιατί να φέρω το event. Αν βγάλω 6 εκατομμύρια π.χ. που τα ταμεία του κράτους, και είναι τα 6 εκατομμύρια δώστα για να φέρεις μια ενέργεια στην πόλη, με το να βάλεις panels και να χτίσεις κάποιους μικροσταθμούς, έτσι ώστε να φυλάεις την ενέργεια του τι, και όπου να βάλεις τα panels, θα υπάρχουν τα parking του Δήμου, και δημιουργείς και στέγαστρα με τα panels. Στέγαστρα και αυτόματα τι κάνεις, βοηθάς και τη χώρα σου με τον defense σου παραλλήλα. Δηλαδή, αν χτυπηθεί ένας σταθμός τώρα, ανά πάσα και στιγμή, να νεκρώσει η ενέργεια και το φωτισμός της πόλης. Άρα μιλούμε για χάνουμε την ασφάλεια μας ως κάτοικοι και μπαίνουν νεκρά σημεία και νεκρές ζώνες, στρατιωτικά να το δούμε έτσι, και άρα κινδυνεύουμε ακόμα παραπάνω. Εντάξει, ζούμε σε μια εποχή που η αποκέντρωση είναι σημαντική σε όλους τους τομείς. Είτε τούτο είναι η ενέργεια, είτε τούτο είναι στρατιωτικά, δηλαδή να έχεις ακόμα και μεγάλο, να έχεις ένα αεροπλάνο φόρο που η βύθιση του είναι μεγάλη απώλεια, που να έχεις 5.000 drone, για παράδειγμα, μπορεί να έχει παραπάνω πλεονέκτημα το να έχεις διάσπαρτα οπλισμών ή πράγματα. Τώρα το παράδειγμα των στρατιωτικών μπορεί να είναι ατυχές παράδειγμα. Ναι, αλλά θέλω να πω ότι το ακόμα και το έχεις διάσπαρτη την ενέργεια ή την παιδεία, να πούμε, πιο μικρά σχολεία μπορεί να είναι πιο βοηθητικό παρά μεγάλα και επικεντρωμένα πράγματα σε κάποιες περιπτώσεις. Είναι πολύ καλό να έχεις και πιο μικρές τάξεις κάποιες φορές και μεγάλες τάξεις. Δηλαδή, οι μεγάλες τάξεις να μας φέρνουν όλους μαζί και οι μικρές συντάξεις που είναι τα projects που κάνουμε στο τέλος της ημέρας. Τούτες οι μικρές συντάξεις φέρνουν ακόμα 5-6 άτομα μαζί, πας σε έναν τραπέζι να κάτσουν να συζητήσουν, να κάνουν ένα brainstorming. Άρα να ανταλλάξουν ιδέες, να αναπτύξουν τα θετικά τους, να δούσουν που είναι πιο δυνατός ο καθένας και το φέρνει μια ομάδα μαζί στο τέλος της ημέρας. Ναι. Και φέρνει μια συλλογικότητα που το επιδιώκει η άμεση δημοκρατία και συμπερίληψη. Συμπεριλαμβάνει και άτομα τα οποία μπορεί να είναι στο φάσμα του αυτισμού ή να είναι αμαία ή οτιδήποτε. Άρα γνωρίζουμε και τους ανθρώπους μέσω του πράγματος. Άρα είναι τούτο που επιδιώκουμε στην άμεση δημοκρατία. Να δημιουργούμε έναν πράγμα το οποίο είναι να βοηθά και 3 παράλληλα. Βασικά δίνουμε φωνή σε τούτους τους ανθρώπους που μέχρι σήμερα δεν τους έδιουσαν δικαίωμα ούτε να συμμετέχουν
Ή μπορεί να είχαν το δικαίωμα στη θεωρία, αλλά ενώ πως οι κοπέλες, οι γυναίκες που δικαιούνται να μπουν στα ψηφοδέλτια, αλλά λίγο τα παραπάνω, στο τέλος καταλήγουν τα παραπάνω ψηφοδέλτια να μόνο άντρες τα πλήστε. Το ίδιο πράγμα, ότι ακόμα και τα άτομα με κάποιες αναπηρίες, εμείς έχουμε 2 τουλάχιστον άτομα μέσα στο κόμμα, το οποίο ο κόσμος αποφάσισε και ήμασταν και που τα πιο αγαπητά άτομα θεωρώ μέσα στο ψηφοδέλτιο της Άμεσης Δημοκρατίας. Και γνωρίσαμε και τα άτομα μέσω του πράγματος και μάθαμε ακόμα παραπάνω πράγματα. Το οποίο ίσως δεν γνωρίζαμε. Ήρθαμε πιο κοντά στα δικά τους προβλήματα για να μπορέσουν και εμείς να τους υποστηρίξουμε ακόμα παραπάνω. Στην καθημερινή ήταν του απλού πολίτη. Άμεση Δημοκρατία, δηλαδή γιατί να σε ψηφίσει εσένα ο κόσμος? Εγώ πολλές φορές δεν ζητώ ψήφο και εννοώ το πράγμα. Ζητώ στήριξη και συμμετοχή γιατί εγώ θα είμαι η φωνή τους μέσα στη Βουλή. Δεν θα είμαι ο άνθρωπος που απλά ψήφισες με και εξαφανίστηκε. Όπως γίνονται στα παραδοσιακά κομμάτια. Άμα σε ψηφίσει κάποιος εσένα να είσαι τσάμε κοντά στον πολίτη. Θα είμαι κοντά στον πολίτη, δίπλα στον πολίτη και μαζί με τον πολίτη και το πράγμα, εάν εκλεγώ και πριν εκλεγώ, θα το εγγυηθώ και να φέρω πρόταση με το πράγμα που θα είναι... Θα βάλω τον κόσμο θα υπογράψουν μπροστά τον κόσμο, αφού μου διάστην πάσαν τώρα να το πούμε, ότι σε περίπτωση που δεν ακολουθήσω το σύστημα και να είμαι πάντα δίπλα στον πολίτη και να εξαφανιστώ όπως κάνουν τα παλιά κόμματα, τότε που μόνος μου θα φύγω από τη Βουλή. Γιατί σημαίνει απέτυχα να κάνω εκείνο που πρεσβεύει η Άμεση Δημοκρατία και ο Βασίλης ο Θρασιβούλου και γι' αυτό ήρθε και από τη Δανία. Βασικά πρέπει να δώσουμε δικαίωμα στον κόσμο να αναιρεί την επιλογή του. Δηλαδή, κατά κάποιον τρόπο, αν το άτομο που υποστήριξε, εντάξει, όχι μόνο το που υποστήριξε, γενικά τα άτομα που εκλεγήκαν είναι αξιά για κάποιους λόγους, με κάποια διαδικασία να μπορούσες να... Μπορεί να μην είναι και τόσο απλή, δηλαδή έκαμε κάποιος κάτι να φύγει, αλλά θα μπορούσε να πήγε ένα δημοψήφισμα, δηλαδή με 5.000 υπογραφές, να διοργανώνεται δημοψήφισμα και αν υπάρχει 51% ότι θεωρείται ότι είναι ανίκανος, ας πούμε. Στην αρχή Αθήνα έτσι δουλεύει η Άμεση Δημοκρατία. Αφού θέλουμε να φέρουμε την Άμεση Δημοκρατία, όπως είναι η Άμεση Δημοκρατία, τούτον λειτουργούσε. Αν δεν έκαμε εκείνα που υποσχέσουν στον λαό και δεν ήσουν μαζί με τον λαό, εντάξει, θα πω τι έγινε και τότε στην αρχή Αθήνα, μπορούν να ψάξουν. Ακριβώς, εξαφανίζονταν μου το χάρτη, να το πούμε, πολιτικά και σαν ανθρώποι. Δεν θα υπήρχε ένα αύριο. Ούτε χτες. Επιτυχιώναν τους. Θα ήταν καλή ιδέα τούτο. Με όστρακο. Να πιάμε και τους επιχειρηματίες. Έχεις μια επιχείρηση ή δουλεύεις κάπου. Αν δεν αποδίδεις, για να κάνεις τη δουλειά που σε έπιασα να κάνεις, να απολυθείς. Δεν πέσεις μπορείς να μένεις σε επιπτώσεις. Γιατί μάθαμε στην Κύπρο ότι δεν έχουμε επιπτώσεις ούτε συνέπειες στο τι κάνουμε. Οι πολιτικοί μιλούμε, όχι ο κόσμος. Ο κόσμος είναι εκείνος που υποφέρει. Άρα πρέπει να το φτιάξουν και βελτιώσουν και το πράγμα. Και όταν υπόσχεσαι πράγματα, τουλάχιστον εγώ σαν Βασίλης το 24, δημιουργούσα κάποιες πολιτικές και έλεγα το 70% του χρονοδιαγράμματος σου και του πλάνου σου γενικότερα που έχεις να βάλεις προς τα έξω πρέπει να γίνεται. Εάν δεν γίνει το 70% και γίνει το 65% πρέπει να λογοδοτήσεις. Με διαφάνεια όμως. Μα και ακόμα και η λογοδοσία θα μπορούσε να ήταν χρήσιμη. Δηλαδή να πεις ότι κατέβηκα με έναν πλάνο, έκανα τα 10 από τα 20, να είσαι υποχρεωμένος να το βγάλεις προς τα έξω, να γράψεις τους λόγους που δεν έγινε. Ή που απέτυχε. Ή βρες δυσκολίες που κάποιον παράγοντα, που κάποιον του κράτους. Να το αναφέρεις. Τη λογοδοσία και τη διαφάνεια. Κοστίσε 5 εκατομμύρια, αλλά τελικά ήταν να κοστίσει 15 για κάποιον λόγο. Τη διαφάνεια. Τον που ζητά ο πολίτης. Διαφάνεια σε ούλα. Αν υπάρξει διαφάνεια σε ούλα και άμεσες λύσεις που μπορεί να χρησιμοποιηθούν πολλά applications, μπορεί να χρησιμοποιηθεί η τεχνολογία του AI, είπα στούτα, να μην το συζητήσουμε για να μην το ανοίξουμε το θέμα, τότε υπάρχει διαφάνεια, λογοδοσία, άμεση επίλυση και αποφυγή το να χρησιμοποιήσεις το ρουσφέτη, δηλαδή πιάσω τηλέφωνο, κανόνισε με, βοηθήσε με, εδώ και μου θέση εργασίας, έτσι αποφεύγεις τα ούλα σιγά σιγά και χτυπάς το σύστημα από κάτω. Βασίλειος Θρασιβούλου. Και άλλη φορά να μιλήσουμε για τον Κυπριακό και το μεταναστευτικό, αφού ήθελες πριν. Για επίλυση της αδικίας. Χάρηκα. Χάρηκα εγώ. Ευχαριστώ και θα τα ξαναπούμε.